Από 1η Δεκεμβρίου του 2025, το ηλεκτρονικό δελτίο αποστολής γίνεται υποχρεωτικό σε όλες τις ελληνικές επιχειρήσεις. Από την 1η του Δεκεμβρή θα γίνεται ηλεκτρονική παρακολούθηση όλων των αποστολών και η ΑΔΕ θα γνωρίζει τι ακριβώς στείλατε και πού το στείλατε καθ' όλη τη διάρκεια που κινείται το δέμα. Η υλοποίηση αυτή θα γίνει σε δύο φάσεις. Η πρώτη φάση είναι αυτή που ξεκινάει 1η Δεκεμβρίου του 2025 για όλες τις ελληνικές επιχειρήσεις και θα δούμε λιγάκι πώς γίνεται αυτό και ποιες επιχειρήσεις υποχρεούνται να έχουν το δελτίο αποστολής από 1η του μηνός στην επιχείρησή τους. Στο πρώτο στάδιο θα γίνει μόνο η αποστολή των βασικών στοιχείων αποστολής, δηλαδή από πού ξεκινάει και πού παραδίδεται το δέμα, ενώ στη δεύτερη φάση που θα γίνει από τον Μάιο του 2026, καθώς πρόσφατα πήρε παράταση, θα δηλώνονται όλα τα στοιχεία της αποστολής με λεπτομέρειες. Τι είναι τώρα ακριβώς το ηλεκτρονικό δελτίο αποστολής? Είναι ένα παραστατικό, όπως όλα τα παραστατικά που εκδίδει η επιχείρηση, αλλά διαβιβάζεται στο My Data σε πραγματικό χρόνο και έχει τα στοιχεία της αποστολής. Αφορά όλες τις επιχειρήσεις από 1η Δεκεμβρίου του 2025, ανεξαρτήτως τζίρου. Μέχρι σήμερα κάποιες επιχειρήσεις είχαν ήδη υιοθετήσει το ηλεκτρονικό δελτίο αποστολής, αλλά από 1η Δεκεμβρίου αφορά όλες τις επιχειρήσεις με κάποιες εξαιρέσεις που θα δούμε αμέσως τώρα. Οι εξαιρέσεις που λέει αυτή τη στιγμή ο νόμος είναι όσοι ασχολούνται με ορυκτά και κεραμικά, όσοι βρίσκονται στην εκπαίδευση, οτιδήποτε δηλαδή προϊόν αφορά την εκπαίδευση, ο τύπος, εφημερίδες και περιοδικά, οι αγρότες που είναι στο ειδικό καθεστώς, οποιαδήποτε διακίνηση γίνεται μέσω συνεχής ροής, δηλαδή ρεύμα, νερό, φυσικό αέριο κλπ. Και καθώς και ορισμένες επιπλέον εξαιρέσεις που αφορούν το είδος της διακίνησης, δηλαδή η μεταφορά εργαλείων που γίνεται από τεχνικούς για την εργασία τους, η μεταφορά της επαγγελματικής εγκατάστασης, η διακίνηση παγίων, η εσωτερική μεταφορά εντός υποκαταστήματος της εταιρείας με απόσταση μέχρι 10 χιλιόμετρα, η διακίνηση πρώτων υλών από εργοτάξια ή λατομεία που ανήκουν στην ίδια επιχείρηση, τα πανεπιστημιακά συγγράμματα και επιπλέον εξαιρούνται οι εταιρείες οι οποίες έχουν πάνω από 5 εκατομμύρια τζίρο, που είναι θυγατρικές αλλοδαπής και χρησιμοποιούν την εφαρμογή της μητρικής εταιρείας. Αυτό σημαίνει ότι επί της ουσίας όλες οι επιχειρήσεις από 1η Δεκεμβρίου του 2025 θα πρέπει για κάθε είδος που διακινούν, για κάθε είδος δηλαδή που πουλάνε, θα πρέπει να εκδίδουν και δελτίο αποστολής. Ηλεκτρονικό δελτίο αποστολής που καταχωρείται την ώρα που ξεκινάει η αποστολή και αποστέλλεται στο My Data. Τι σημαίνει τώρα πρακτικά αυτό? Ότι όλα τα e-shop και όλες οι επιχειρήσεις θα πρέπει να εκδίδουν ηλεκτρονικό δελτίο για κάθε αποστολή. Οι μορφές του δελτίου αποστολής τώρα μπορούν να είναι δύο διαφορετικές. Η μία είναι ως ξεχωριστό δελτίο, δηλαδή εκδίδουμε την απόδειξη για παράδειγμα από την ταμιακή μηχανή και βγάζουμε και ένα ξεχωριστό δελτίο αποστολής για τη διακίνηση του είδους. Ή μπορεί να είναι συνενωμένο μαζί με το τιμολόγιο, με το άλλο παραστατικό δηλαδή που βγάζουμε, το παραστατικό χρέωσης, που είναι είτε το τιμολόγιο που θα βγάλουμε, είτε η απόδειξη λιανικής πώλησης. Σε αυτή την περίπτωση, εάν δηλαδή βγαίνει απόδειξη λιανικής ή τιμολόγιο και είναι συνενωμένο με δελτίο αποστολής, θα πρέπει να βγαίνει για τις μεν αποδείξεις μέσω ηλεκτρονικού παρόχου ή για τα τιμολόγια κατευθείαν μέσω του My Data, αλλά με μορφή συνενωμένου δελτίου. Είναι τελείως διαφορετικό δελτίο από αυτό που εκδίδαμε μέχρι σήμερα. Πότε απαιτείται? Σε κάθε αποστολή και διακίνηση προϊόντων. Εάν έρθει ένας πελάτης και παραλάβει κάτι από την έδρα μας, τότε δεν έχουμε υποχρέωση να βγάλουμε δελτίο αποστολής. Αυτό σημαίνει ότι όταν θα βγάλουμε το παραστατικό, θα πρέπει να βγάλουμε παραστατικό παλιού τύπου, που δεν είναι συνενωμένο μαζί με δελτίο διακίνησης, γιατί διαφορετικά το My Data δεν θα το δεχτεί. Οπότε πρέπει να έχουμε δύο σειρές στην επιχείρησή μας. Μία σειρά που εκδίδουμε όταν παραλαμβάνει ο πελάτης από το κατάστημά μας ή από την έδρα μας, και μία σειρά όταν γίνεται η αποστολή, ώστε να πηγαίνει ως συνενωμένο δελτίο αποστολής. Ας δούμε μερικά σημαντικά σημεία. Προσοχή, το πρώτο κομμάτι είναι ότι δεν αρκεί η απόδειξη ή το τιμολόγιο, θα πρέπει το παραστατικό διακίνησης να έχει μέσα τα πλήρη στοιχεία του παραλήπτη. Αν δηλαδή δεν έχουμε καταχωρήσει μέσα στο παραστατικό τη διεύθυνση
για το πού πηγαίνει η αποστολή μας και σε ποιον ακριβώς, με όνομα, διεύθυνση και περιοχή, το παραστατικό δεν θα μπορέσει να εκδοθεί και θα ακυρωθεί από το MyData, οπότε δεν θα ισχύει. Επίσης, εάν ο πελάτης έρθει να παραλάβει από την έδρα μας, τότε δεν θα πρέπει να βγάλουμε την ίδια σειρά, γιατί δεν θα το δεχτεί ως δελτίο με διακίνηση. Είναι ορισμένες λεπτομέρειες της εφαρμογής του συστήματος, η οποία το κάνει λίγο, να λειτουργεί λίγο δύσκολα για τις επιχειρήσεις. Το δεύτερο κομμάτι, και επίσης πολύ σημαντικό, είναι ότι ακόμα και αν εκδίδεται απόδειξη από την ταμειακή σας μηχανή, αυτή δεν αρκεί όταν κάνετε αποστολή με courier, δηλαδή για όλα τα e-shop που στέλνουν τις αποστολές τους με διανομής, αλλά απαιτείται και ξεχωριστό δελτίο αποστολής. Όμως, 29 Οκτωβρίου, πριν από μερικές μέρες δηλαδή, βγήκε ένα δελτίο τύπου από το Υπουργείο με μια νέα απόφαση, η οποία προς το παρόν επιτρέπει την επικόλληση της απόδειξης λιανικής επάνω στο δέμα σε εμφανές σημείο και με αυτόν τον τρόπο καλύπτει την υποχρέωση του δελτίου αποστολής. Αυτό είναι κάτι που βγήκε πολύ πρόσφατα, 29 Οκτωβρίου, και δεν ξέρουμε εάν θα ισχύει μόνιμα ή αν είναι ένα προσωρινό μέτρο απλά και μόνο για τις επιχειρήσεις που δεν προλαβαίνουν 1η Δεκεμβρίου να βάλουν και ηλεκτρονικό σύστημα και έχουν ήδη ταμειακή μηχανή. Τι σας προτείνω λοιπόν να κάνετε από αύριο? Αρχικά μιλήστε με το λογιστή σας για να δείτε εάν πρέπει και πώς πρέπει να εντάξετε το δελτίο αποστολής στην ροή της επιχείρησής σας. Εάν έχετε ήδη κάποια εφαρμογή, ελέγξτε την εφαρμογή σας ότι βγάζει δελτίο αποστολής και μιλήστε με την εταιρεία λογισμικού για να δείτε μήπως χρειάζεται κάποια επιπλέον συνδρομή, κάποια επιπλέον ρύθμιση ή οτιδήποτε άλλο στην εφαρμογή που χρησιμοποιείτε. Εάν δεν έχετε κάποια εφαρμογή, εάν δεν χρησιμοποιείτε αυτή τη στιγμή κάποια εφαρμογή τιμολόγησης, θα πρέπει να εγκαταστήσετε άμεσα και μπορείτε προς το παρόν να χρησιμοποιήσετε και την δωρεάν εφαρμογή που έχει βγάλει το MyData για να μπορέσετε να καταχωρήσετε τα δελτία αποστολής εάν δεν έχετε μεγάλη κίνηση. Μείνετε μαζί μας, στο επόμενο επεισόδιο θα δούμε για την εφαρμογή eShop Services, η οποία λύνει όλα αυτά τα προβλήματα και τα λύνει με ένα κόστος κάτω από 50 ευρώ το μήνα για την απλή διασύνδεση ενός e-shop, ώστε να βγαίνουν αυτόματα τα δελτία αποστολής χωρίς να έχετε ταλαιπωρία, με πλήρη αυτοματοποίηση. Στο επόμενο επεισόδιο θα δούμε ακριβώς πώς βγαίνουν τα δελτία αποστολής αυτοματοποιημένα μέσω της εφαρμογής eShopServices.gr. Το δεύτερο στάδιο υλοποίησης του ηλεκτρονικού δελτίου αποστολής, που θα ξεκινήσει από 1η Μαΐου του 2026 υποχρεωτικά για όλες τις επιχειρήσεις, και αυτό είναι βάσει της παράτασης που δόθηκε 29 Οκτωβρίου. Δεν ξέρουμε αν θα δοθεί άλλη παράταση, υποθέτω ότι θα δοθεί παράταση μέχρι τότε, γιατί οι προδιαγραφές του ηλεκτρονικού δελτίου αποστολής για τη δεύτερη φάση είναι πάρα πολλές και απαιτούν πολλές αλλαγές από το σύνολο των επιχειρήσεων. Πάμε να δούμε λίγο τις νέες απαιτήσεις και τι θα προσθεθεί. Στις νέες απαιτήσεις που θα έχει από 1η Μαΐου το ηλεκτρονικό δελτίο αποστολής θα προσθεθούν τα στοιχεία της courier, δηλαδή θα πρέπει μέσα στο δελτίο αποστολής να είναι με ποιον διανομέα στέλνετε το δέμα, αλλά και με ποιον αριθμό φορτωτικής. Θα πρέπει να υπάρχει κωδικοποίηση με το σύστημα TARIC σε όλα τα είδη που στέλνονται μέσα στο δελτίο αποστολής, δηλαδή αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να γίνει επανακωδικοποίηση όλων των ειδών της επιχείρησης και να τοποθετηθεί η ονοματολογία TARIC, που είναι η ονοματολογία που έχει, η κωδικοποίηση που έχει η Ευρωπαϊκή Ένωση για τα τελωνεία όλης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μεταφορέας και παραλήπτης θα πρέπει να σκανάρουν το δέμα σε κάθε διαδρομή του, δηλαδή με το που θα το παίρνει ο courier θα πρέπει να σκανάρει το δέμα, όταν θα φτάσει στα κεντρικά της courier θα πρέπει να το ξανασκανάρουν και όταν παραδοθεί στον πελάτη θα πρέπει να το ξανασκανάρει ο πελάτης. Αυτές δηλαδή είναι οι κυριότερες απαιτήσεις που έχει το δελτίο αποστολής και θα πρέπει να ενσωματωθούν από το Μάιο. Ο στόχος αυτής της κίνησης είναι να γνωρίζει η εφορία ανά πάσα στιγμή για όλα τα είδη που διακινούνται, πού βρίσκονται, αλλά και τι αγοράζει ο καταναλωτής. Στη λειτουργία τώρα της επιχείρησης θα πρέπει να αλλάξουν ορισμένα πράγματα. Θα πρέπει δηλαδή πρώτα να γίνεται η έκδοση του voucher, ώστε να παίρνουμε τα στοιχεία του voucher, να τα τοποθετούμε μέσα στην απόδειξη ή στο τιμολόγιο ή στο ηλεκτρονικό δελτίο αποστολής αν είναι ξεχωριστό και να εκδίδεται πλέον το παραστατικό και να πηγαίνει στο MyData μαζί με τον αριθμό της courier.
Η εφαρμογή που θα χρησιμοποιήσετε για να το κάνετε όλο αυτό θα πρέπει να είναι μία εφαρμογή και να ενώνει όλες τις διαφορετικές λειτουργίες της επιχείρησης, γιατί διαφορετικά προσθέτει τόσο μεγάλο όγκο στη δουλειά αυτού που εκδίδει τις αποδείξεις, γιατί φανταστείτε ότι θα πρέπει να βγάζετε πρώτα το voucher, να αντιγράφετε τον αριθμό, να τον βάζετε μέσα στο δελτίο και το καθεξής. Θα πρέπει δηλαδή τα είδη και τα προϊόντα που στέλνετε να τα γράφετε 2 και 3 φορές. Γι' αυτό το λόγο θα πρέπει να γίνει κάποια αλλαγή στην οργάνωση της επιχείρησης και να έχει μία εφαρμογή, όπως για παράδειγμα η e-shop services που θα δούμε στο επόμενο επεισόδιο, που ενώνει όλες αυτές τις διαδικασίες. Ο μεταφορέας θα πρέπει να έχει σκάνερ μαζί του και να σκανάρει το δέμα και να ενημερώνεται ζωντανά το My Data, οπότε σημαίνει πως όλες οι εταιρείες courier θα πρέπει να αλλάξουν όλα τα συστήματα των εφαρμογών τους προκειμένου να μπορούν να λειτουργούν ζωντανά με το My Data και να το ενημερώνουν, ενώ ακόμα και όταν γίνεται επαναδιανομή, δηλαδή πηγαίνουν τα δέματα στο κέντρο της courier και ξαναστέλνονται ή επαναδρομολογούνται σε άλλο κατάστημα, θα πρέπει να ξανασκανάρονται και να ξαναενημερώνεται το My Data για όλη τη διαδικασία και για το πού βρίσκεται ανά πάσα στιγμή το δέμα. Ο πελάτης επιπλέον θα πρέπει να εκπαιδευτεί, σύμφωνα τουλάχιστον με τα δεδομένα που έχει το My Data αυτή τη στιγμή, δεν ξέρουμε αν θα αλλάξουν στο μέλλον, γιατί ο πελάτης θα πρέπει όταν παραλάβει το δέμα του να το σκανάρει ξανά και να δηλώσει εάν έχει παραλάβει όλα τα προϊόντα που βρίσκονται μέσα στο δελτίο αποστολής ή εάν λείπει κάποιο ή αν κάτι είναι παραπάνω. Οπότε θα πρέπει ο πελάτης να σκανάρει πάλι το δέμα του με κάποια εφαρμογή για να δηλώσει εάν έχει παραλάβει όλα τα στοιχεία σωστά. Αυτά τουλάχιστον λένε μέχρι στιγμής τα δεδομένα του My Data. Δεν ξέρουμε αν μέχρι το Μάιο γίνουν κάποιες αλλαγές. Μία από τις κυριότερες όμως αλλαγές που πρέπει να κάνει η επιχείρηση είναι ότι θα πρέπει να επανακωδικοποιήσει όλα τα προϊόντα. Και αυτό θα ήταν εύκολο για μια επιχείρηση που έχει 10, 20, 50 και 100 προϊόντα, αλλά υπάρχουν επιχειρήσεις που έχουν χιλιάδες κωδικούς και θα πρέπει όλα αυτά τα προϊόντα να επανακωδικοποιηθούν και να πάει ο αριθμός TARIC σε κάθε προϊόν, ώστε να στέλνουν μαζί με το δελτίο αποστολής και για κάθε προϊόν ποιος κωδικός αντιστοιχεί σύμφωνα με την ονοματολογία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό φυσικά θα έχει ένα τεράστιο κόστος για τις μικρές επιχειρήσεις, αφού θα πρέπει όλες οι επιχειρήσεις να δουλεύουν πλέον με πολύ οργανωμένα συστήματα για να μπορούν να βγάζουν αυτόματα τις παραγγελίες τους και να μπορούν να στέλνουν τα δεδομένα που απαιτεί πλέον το My Data. Η λύση που θα σας προτείνουμε και στο επόμενο επεισόδιο είναι το e-shop services, που είναι μια εφαρμογή έτοιμη για όλη αυτή τη διαδικασία. Μια εφαρμογή που φτιάχνεται εδώ και 15 χρόνια, δεν ξεκίνησε με το My Data, αλλά επειδή η λογική της είναι η διασύνδεση όλων των μερών της επιχείρησης, μπορεί να προσφέρει λύσεις σε αυτά που έρχεται τώρα να ζητήσει υποχρεωτικά η ελληνική κυβέρνηση. Θα τα δούμε αμέσως μετά στο επόμενο επεισόδιο για το e-shop services.